Για δεύτερη μέρα στην εντατική, η δημόσια υγεία. Οι νοσηλευτές της Πασινό εξακολουθούν να απέχουν από τα καθήκοντά τους, με αποτέλεσμα τα δημόσια νοσηλευτήρια του νησιού να υπολειτουργούν για δεύτερο 24ωρο. Τα αντανακλαστικά όλων των εμπλεκόμενων μερών στο σχέδιο δράσης για τη διαχείριση της κρίσης φαίνεται ότι λειτουργήσαν και σήμερα καλά. Ο Υπουργός Υγείας πραγματοποίησε το πρωί αυτοψία στο Γενικό Νοσοκομείο Λεμεσού. Αντιμετωπίζονται όλα τα έκτακτα και επίγοντα όπως ακριβώς έχει γίνει ο σχετικός προγραμματισμός, και εκεί και όπου υπάρχουν αδυναμίες αντιμετώπισης των αναγκών θα πρέπει να αρχίσει η ροή της παραπομπής ασθενών προς τον ιδιωτικό τομέα. Τα περιστατικά που παραπέμφθηκαν σε ιδιωτικά νοσηλευτήρια ήταν το τελευταίο 24ωρο μετρημένα στα δάκτυλα. Ωστόσο, ντόμινο προβλημάτων δημιουργήθηκε σε μια σειρά από τμήματα που υπολειτουργούν από χθες το πρωί. Είναι σωστά που κάνουν να αφήνουν τον κόσμο έτσι. Γιατί έχει άρρωστον κόσμο, φτωχόν έρχεται από μακριά. Συμφωνώ με αυτά που θέλουν να διεκδικήσουν. Διαφωνώ λίγο με τον τρόπο. Να πάσουν και τούτοι σπίτι τους να δούσουν τι σημαίνει να είσαι άνερο. Θέλουν. Γιατί να θέλουν συνέχεια, δεν βλέπουν την κατάσταση πώς είναι δηλαδή. Κάνουν διαφορετική δουλειά από τους άλλους και θέλουν να πιο μεγάλα αναγνωρίσματα. Οι κρίσιμες υπηρεσίες όπως είναι οι μονάδες εντατικής θεραπείας, η αιμοκαθάρσης, οι μεταγγίσεις και οι τοκετοί λειτουργήσαν κανονικά και όλα τα επίγοντα περιστατικά αντιμετωπίστηκαν άμεσα. Τη δική τους μάχη έξω από τα νοσοκομεία συνέχισαν οι απεργοί που παρέμειναν σήμερα στις επάλξεις. Έχει να κάνει με το δίκαιο μας, με την οσονομία μας, την κλίμακά μας, η οποία ζητάμε αμυστή και αναμένουμε σοβαρές προσκλήσεις, όχι μέσω τηλεοράσεων, από τον Υπουργό μας. Πάντως αγεφύρωτο παραμένει το χάσμα που χωρίζει Υπουργείο και νοσηλευτές, γεγονός που απομακρύνει κάθε ενδεχόμενο οι δύο πλευρές να βρεθούν στο ίδιο τραπέζι για να συζητήσουν τα δεδομένα. Στο μεταξύ, η Πασινό χαρακτηρίζει ανυπόστατες και ατυχείς τις χθεσινοβραδινές δηλώσεις της Διευθύντριας του Υπουργείου Υγείας στις τομές τα γεγονότα περί άρνησης νοσηλευτών να εκτελέσουν τα καθήκοντά τους. Σε έγραπτη ανακοίνωσή της, η Συντεχνία καλεί την κυρία Γιαννάκη να ανακαλέσει και αφήνει σαφείς αιχμές για απειλές που δέχθηκαν μέλη της για να μην απεργήσουν.